Έχει προωθηθεί και ότσα. Θα γίνει το γέμισμα. Μπάλα θα βγει για το Γιακουμάκη. 3-0 στο 30. Στο ΠΟΑ παίζουμε με πάθος και φωτιά. Η ομάδα μας μαζί θα φτάσει μακριά. Η μπάλα τρέχει γρήγορα, το σώμα σπάει. Στα δίχτυα καταλήγει, η χαρά κυλάει. Στο γήπεδο οι καρδιές χτυπούν δυνατά. Σε κάθε γκολ η ψυχή μας πανηγυρτά. Τα πλήθη ουρλιάζουν, μαζί ζούμε στιγμή. Με κάθε προπόνηση γράφοντας ιστορία στη γη. Με πάθος και αγάπη το δρόμο βρίσκουμε, στα πράσινα χρώματα την νίκη στείνουμε. Μαζί σαν μια γροθιά παίζουμε δυνατά. Σ' αυτό το παιχνίδι δεν υπάρχει μοναξιά. Τα λεπτά περνάνε, η δράση δεν σταματά. Στο ρολόι η νίκη κοντά μας κοιτά. Οι φίλαθλοι φωνάζουν όλοι σε μια φωνή. Ο ΠΟΑ είναι εδώ για μια αιώνια στιγμή. Με φίλους δίπλα κάθε στιγμή, κάθε λεπτό. Όσα περάσαμε μαζί τόσο καιρό. Στιγμές μαγικές, με φίλους και χαρά. Εκτελέστηκε το κόρνερ με γροθιές ο Ντούνης. Και η μπάλα θα καταλήξει στα δίχτυα με αυτόν τον περιπετειώδη τρόπο. Παρά την προσπάθεια του Ντούνη. Μαζί σαν μια γραφιά παίζουμε δυνατά. Σ' αυτό το παιχνίδι δεν υπάρχει μοναξιά. Με πάθος και αγάπη το δρόμο βρίσκουμε, στα πράσινα χρώματα την νίκη στείνουμε. Μαζί σαν μια γραφιά παίζουμε δυνατά. Σ' αυτό το παιχνίδι δεν υπάρχει μοναξιά. Με πάθος και αγάπη το δρόμο βρίσκουμε, στα πράσινα χρώματα την νίκη στείνουμε. Μαζί σαν μια γροθιά παίζουμε δυνατά. Σ' αυτό το παιχνίδι δεν υπάρχει μοναξιά.